Καλησπέρα από την Τρίπολη. Ακόμα μία Πέμπτη εδώ στο Smoke Barbecue που έχει καθιερωθεί πλέον. Με το brisket μας, να το δω. Μόλις βγήκε, παιδιά, από το θάλαμο ξεκούρασης. Και είναι το δεύτερο κομμάτι. Είναι το δεύτερο κομμάτι. Το πρώτο, εντάξει, μην τα κόβουμε τώρα εδώ live. Το πρώτο είναι μέσα, αυτό είναι το δεύτερο κομμάτι. Πάμε για πολύ δυνατή μέρα σήμερα, με πολλές κρατήσεις, συν τα spare ribs. Τα baby back ribs που έχουμε έξω. Θα γίνει χαμός. Πάμε να το κόψουμε. Ναι, το κόψουμε εδώ απευθείας μέσα στο ταψάκι του. Γιατί, παιδιά, το βλέπετε. Κοιτάξτε εδώ ελαστικότητα, θα σπάσει. Κάνει ένα κοντινό η κάμερα. Δεν κάτσε να το τσικλίσουμε λίγο. Πώς το βλέπεις? Κοιτάξτε εδώ. Κοιτάξτε εδώ. Τρομερό. Λοιπόν, πάμε. Για πάμε. Αυτό δεν χρειάζεται μαχαίρι. Ναι. Δεν χρειάζεται. Εδώ στην άκρη που είναι τα λεγόμενα burn. Αυτό που βλέπετε έχετε την ευκαιρία να το απολαμβάνετε κάθε Πέμπτη που αλλού στο Drunk Dog στην Τρίπολη. Στο κέντρο της Τρίπολης θα μας βρείτε. Οι κρατήσεις είναι ανοιχτές έως την Τρίτη. Τετάρτη βάζουμε και αρχίζουμε το κάπνισμα για να απολαύσετε αυτό εδώ. Αυτό εδώ το εξαιρετικό κομμάτι από την Ομάχα, την εταιρεία Ομάχα από την Αμερική. Λοιπόν, να κάνει ένα κοντινό, να τους δείξουμε ακριβώς τι θα απολαύσουν. Σωστό. Να τους κάνουμε ένα unboxing. Πάμε για το unboxing. Για έλα λίγο. Unboxing σε brisket έχετε ξαναδεί, θα το δείτε σήμερα. Λοιπόν, κράτα εσύ αυτό. Πω. Κράτα λίγο με αυτό με το γάντι, ωραία. Εγώ που έχω τα δύο γάντι να σηκώσω αυτό. Αυτό καίει παιδιά, καίει πάρα πολύ. Κοιτάξτε εδώ, να γυρίσει λίγο η κάμερα. Κοιτάξτε εδώ. Κοιτάξτε εδώ ελαστικότητα. Κοιτάξτε εδώ smoke ring. Smoke ring εδώ, το κάπνισμα, τριμάρισμα. Εδώ βλέπετε ούτε μισό εκατοστό λιπάκι από πάνω. Έχουμε και τη φύρα μας τη γνωστή. Τρελό. Αυτό εδώ. Ποιος θα το πει άψητο, ποιος θα το πει δεν είναι ζουμερό. Δεν ξέρω. Ούτε άψητο είναι και ζουμερό είναι. Και για όποιον έχει αμφιβολίες, είμαστε εδώ στο Drunk Dog να έρθει να το δοκιμάσει. Και έχεις ένα κοντινό, ούτε καμένο. Πρέπει να το δοκιμάσεις. Εσύ που γράφεις όλα αυτά, μας κράζεις, πρέπει να έρθεις στην Τρίπολη να δοκιμάσεις αυτό το εξαιρετικό κομμάτι. Έλα εδώ κάμερα, έλα λίγο εδώ. Κοίτα εδώ ρε φίλε. Κοίτα εδώ, από πάνω, κοίτα εδώ πώς είναι. Κοίτα εδώ πώς κατέβεις. Κοιτάξτε εδώ μέσα. Εντάξει, μην το διαλύσουμε τώρα, αλλά... Τρομερό. Ναι. Η ελαστικότητα στο μεγαλείο. Κοιτάξτε εδώ, παιδιά. Κοιτάξτε εδώ, κοιτάξτε εδώ. Κοιτάξτε εδώ. Σας αφήνουμε με αυτό εδώ. Και με αυτό. Και με αυτό εδώ. Και τα λέμε το βράδυ στο Drunk Dog. Στο κέντρο της Τρίπολης. Σας περιμένουμε. Φιλιά πολλά σε όλους. Γεια παιδιά.